ηλεκτρονικό μάτι του σώματος δίωξης οικονομικού εγκλήματος αυτή την ώρα εκτείνεται σε ολόκληρη τη Μεσόγειο. Επιθυμούμε ορισμένα πλοία ή και φορτηγά ακόμα αυτοκίνητα που είναι στόχος για μας να μπορούμε να τα παρακολουθούμε είτε κρυφά είτε φανερά. Δεν θα διστάσουμε να κάνουμε μια κρυφή παρακολούθηση. Ναι, το τελευταίο το οποίο. Αυτό σημαίνει ότι ανάβουν λαμπάκια πάρα πολλά. Όλα τα λαμπάκια ανάβουν ταυτόχρονα κόκκινα. Έπρεπε λοιπόν να ενεργήσει γρήγορα από την πρώτη στιγμή, χωρίς τυπικότητες. Ποιος την ενημερώνει, κύριε Κανελόπουλε? Εδώ βλέπουμε μια τυπολατρεία πίσω από την οποία κρύβονται πάρα πολλά πράγματα. Ας πούμε, πίσω από την τυπολατρεία το ανακριτικό υλικό δεν δημοσιεύεται, κρύβονται διάφοροι απατεώνες. Η συγκάλυψη δεν γίνει αυτή, κύριε Κανελόπουλε? Να σας πω κάτι. Πώς θα ξέρει ο δικαστής? Την ώρα του τα στέλνει στη δικαιοσύνη. Κανένα δεν έστειλε. Αυτά αραχνιάζουν σε κάποια χαρτιά ανακριτικά δεν ή εισαγγελικά ή δικαστηριακά. Είναι το κόλπο που δίνουν τη μίζα για να καλύπτονται. Και πώς είναι δυνατόν τι πρέπει να ελεγχθεί? Τι ξέρουμε την κλοπή που γίνεται. Δεν την ξέρουμε. Μόνο για πρατήρια μιλάμε. Ναι. Προσέξτε. Για Έχουν βγει ποτέ κάποιοι άλλοι από κάποιο άλλο αντικείμενο διακινητές του πετρελαίου σε λίστα? Από άλλους τι εννοείς άλλους? Μη πρατηριούχος. Από εταιρείες και από Εταιρείες, οδηγοί. Όχι. Όχι. Τι σημαίνει αυτό? Ότι προστατεύουν. Ότι έχουμε αγγέλους. Και εσείς και δεν πάτε στον εισαγγελέα? Πού δεν έχουμε πάει? Α, έχετε πάει. Έτσι Εντάξει, απλά. εντάξει. Μη μου ερωτήσεις πού δεν έχουμε πάει. Κατάλαβες Μη με λίγο τώρα, ρωτήσεις. μιλάμε για δισεκατομμύρια Θέλω να ευρώ. σας πω και το κερασάκι. Ο γνωστός γνωστού, μέσα σε ένα καλοκαίρι, κατάφερε να αγοράσει μηχανάκι, δουλεύοντας αμυστή ως βοηθός οδηγού βιντεοφόρου. Όταν ο αρχισυντάκτης εκπομπής θεωρεί σεβαστό το ποσό των 700 ευρώ που συγκέντρωσε υπάλληλος εργαζόμενος 3 μήνες το καλοκαίρι για να αγοράσει μηχανάκι, γιατί τόσο κοστίζει, τότε καταλαβαίνουμε πόσο οι επαγγελματίες της ενημέρωσης είναι μέσα στα πράγματα. Βλέπεις εδώ τα μεγαλύτερα ονόματα που παίζουν στις τηλεοράσεις. Που είναι φωτιστές, που είναι βιομηχανοί και τελειώνουν. Το παιδί θαύμα όταν μιλάει για λαθρέμπορους σου βάζει τελεία. Όταν όμως απευθύνεται σε ηλικιωμένους βέρους Αθηναίους, μιλάει βλάχικα για να γίνει κατανοητός. Τώρα θα βάλεις ένα σιρτ πίσω από πόρτα. Ξέρεις τι είναι ο σιρτ? Ο σιρτ του μαϊμούνι του ξέρεις? Μια αλυσίδα ασφαλείας. Το μαϊμούνι του ξέρεις, κυρία Παρασκευή? Μου το έχουν πει, δεν το ξέρω. Το μαϊμούνι είναι ένα σιδηράκι, μπαίνει πίσω από πόρτα να μην μπορούν να νιούνε. Κατάλαβες? Δύο φορές την κλειδαριά, μια αλυσίδα που έχω πίσω, τι άλλο να κάνω. Στις 8.30 πάμε για ύπνο. Έχω βάλει κλειδαριά ασφαλείας, έχω πάρει πόρτα και έχω βάλει και κάγκελα. Μου είχε υποσχεθεί ότι όταν βγάλει το πόρισμα θα έρθει να μου το πει σε μένα πρώτον. Ακόμα το περιμένω. Μήπως το βγάλατε εσείς? Ποιο πόρισμα? Για αυτούς που ήταν νεκροί και παίρνανε συντάξεις. Βέβαια. Το βγάλατε? Βεβαίως. Τι ήταν αυτή? Να σου το δώσουμε. Το παίρνανε εκεί. Αυτό υπάρχει ένα πρόβλημα με το Δίας, όπου κάνει? έχει δηλώσει ο άλλος. Το πέρασε στο νοικοταφείο. Ορίστε. Πέρανε στο νοικοταφείο Είναι συντάξεις. συγγενής, κύριε Βαρέ. Στην Ελλάδα. Δεν γίνεται έξω στη Βουλγαρία που έχω πάει εγώ και έχω βρει εκεί όπου κατασκευάζονται αυτά. Πήγα εκεί ως ενδιαφερόμενος. Να παραγγείλω. Εγώ πήγα εκεί ως ενδιαφερόμενος. Να παραγγείλω. Πολλά. Ένα φορτηγό, έτσι. Πιο πολλά έχετε 50, εκατοστάρικα, έχετε και παραπάνω. Ό,τι θα πεις εσύ, αυτό το κάνουμε. Θα φορέσει. Τα λεφτά τα φέρνετε όλα, τα παίρνετε πριν, δηλαδή, ας πούμε, πας μου δώσει μια μεγάλη ποσότητα. Έτσι δεν είναι? Παίρνεις όσα, εγώ πήγα εκεί ως ενδιαφερόμενος. Να παραγγείλω. Και είδατε, ακούσατε τι λέει, όσο θες. Ένα φορτηγό. Ναι, δίνεις μια προκαταβολή και τα υπόλοιπα μετά. Ήταν τσιγκάνος. Και ήρθε, λέω, είπε στο δάσκαλο και δίνω μία σπάρο κλαρίνο και σταμάτησα. Και έκτοτε το πέταξα και δεν το ξανακούω. Ο κύριος Καλαμακίδης χρηματίστηκε προκειμένου να μεσολαβήσει για να αποκτήσουν αυτός και η κόρη του την ελληνική ηθαγένεια. Έκαμε και προεκλογική συγκέντρωση του Παπαθανασίου στο σπίτι τους για να αρχίσουμε να λέμε με τα ονόματά τους μερικά πράγματα. Να καλέσει ο κύριος Κουλούρης, θα του επιβάλλω και αγωγή και μήνυση. Μήνυση ήταν μια χαρά. Φοβερή ανακοίνωση έβγαλε ο κύριος Παπαθανασίου. Όταν φέρνουν τα ξένα ζώα και τα σφάζουν εδώ πέρα και τα πουλάνε για ελληνικά, είναι σωστό? Η τηλεόραση σε λάθος δοσολογία μπορεί να γίνει φυτόριο παρανοϊκών διασημοτήτων.
όπου όλοι κάνουν τους σεμνούς, ενώ μέσα τους πιστεύουν ότι είναι πρώτοι, επειδή στην πραγματικότητα είναι απόλυτα μηδενικά. Καταγγέλλω ως απαράδεκτη μεθόδευση αυτή του Γιώργου Παπαδάκη. Τελεία και παύλα. Το να του βάζουνε ακουστικό από το ένα αυτή, ακουστικό από το άλλο στον αέρα, που δείχνει την απόλυτη ξεφτύλα της ελληνικής τηλεόρασης, το θεωρώ απαράδεκτο. Τελεία και παύλα. Σε ένα μεγάλο μάτς όμως δεν μετράνε οι νίκες, αλλά μερικές φορές αρκεί η συμμετοχή. Εσύ κράτα αυτό, θα στάω αυτό. Α, ναι, σωστά, ναι. Τι, ναι. Δεν είναι αντισυμβατικό, δεν μας πούνε ότι επειδή έχω γράψει συμβόλαιο. Υπάρχει ένα μήνυμα για την τηλεόραση, ρε γαμώτο. Ναι. Αλλά μην ξεχνάτε ότι αυτή η εκπομπή είναι δημοσιογραφική και ασχολείται με ρεπορτάζ και όχι με κουτσοβολιό. Τέρας μου, αν ασχολήθηκα εγώ ποτέ με σένα, γιατί το κάνεις αυτό το πράγμα? Γιατί, αγόρι μου? Εσύ είσαι φίλος, αδελφός, εκτός αν θέλεις να αλλάξει το πράγμα. Το τροπάρι. Τι κολοτούμπα με είπες, τι τόνα, τι τ' άλλο. Τι δεν σου μιλάω. Έτσι και ανοίξω το στόμα μου, δεν θα ξεπλένει ούτε ο Νιαγάρας. Δεν θέλω να το κάνω. Μην μπούμε σε αυτή τη διαδικασία. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Παρόλα αυτά που περνάω. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, μπορεί να περάσει έξω. Τώρα μπορεί να περάσει έξω. Λέω σε ένα συνάδελφό μου, μπορεί να περάσει έξω. Πέρασε έξω για να μπορέσω να συνεχίσω. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ. Και η κρίση σου για το τι κάνω εγώ, μακριά από μένα. Σε παρακαλώ, πέρασε. Σε παρακαλώ. Πέρασε. Λέω σε έναν συναδελφό μου, ο οποίος χαρακτήρισε κωμωδία αυτό που κάνουμε εδώ. Και ξέρετε, με ενόχλησε. Εδώ πέρα έχει έρθει ο κ. Μαργαρίτης πριν από μερικές μέρες και έψησε ένα αυγό με ένα κινητό τηλέφωνο. Βέβρασε ένα αυγό με ένα κινητό τηλέφωνο. Το φάγαμε μετά. Καλό ήταν. Εδώ έχουμε μιλήσει και από το τηλέφωνο, έχουμε πει ορισμένα πραγματάκια. Είμαστε φίλοι. Πώς ξαφνικά την έχεις δει έτσι? Στις αυξήσεις της ΔΕΗ απαντάμε με μποϊκοτάζ. Μαζί σας. 100... Τώρα που σας είδα, 1100 φορές μαζί σας. Γιατί άμα έχει τόσο νέα και ωραία νομική σύμβουλο το νέο ΙΚΑ, καλά κάνει. Ωραία, φέρνει τηλεθέαση τέτοιο πράγμα, δεν φέρνει. Έτσι. Όσο και την ψυχραιμία και την ψυχική υγεία τη δική μου, μια χαρά είναι. Γι' αυτό και την καπά του καλεσμένη. Μεταξύ μας θα κάτσουμε μωρέ να φαγωθούμε. Αφού εσύ έχεις χιούμορ. Και πάνω απ' όλα είμαστε φίλοι. Στη Σικαρτέρη, ένας άγνωστος κουκουλοφόρος στην πίσω πόρτα από το σούπερ μάρκετ που διατηρεί εδώ στο Πόρτο Ράφτη ο κύριος Χρήστος. Ο Μπλερ κάνει νερά στο Σιμίτι. Κάνει πολλά νερά. Εντάξει, η Βρετανία γενικώς κάνει νερά για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι Βρετανοί είναι ο κολαούζος της Αμερικής και τους λέει η Αμερική κάνε νερά, κάνε νερά, κάνε νερά. Το νερό είναι μαλακό, το ποσοστό καταλληλότητας είναι 1 στα 2 δείγματα. Είναι επικίνδυνο δεδομένου ότι πάρα πολλά από αυτά τα στοιχεία έχουν αποδειχτεί ότι είναι και καρκινογόνα ακόμα για τον άνθρωπο. Η χρήση είναι πολύ μέλημα. Σε οποιοδήποτε κινητό μπορεί να γίνει. Αυτό λέω, Γιώργο. Αν μπορεί να πάρει φωτιά. Η μεγένθηση της ασχήμιας με τη δικαιολογία της έρευνας είναι για την τηλεόραση πρόσεχη απολογία φανερής ενοχής της. Αυτά είπε ο Άρθουρ Κλάρκ, ο συγγραφέας, που εκτός των άλλων είπε The Antikythera computer and the Baghdad battery, if indeed it is a battery, represent two of the great ifs of history because they're 2,000 years ahead of their time. If the societies that produced them had continued to develop their technologies, by now it would be 4000 AD.